Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε false cut. Το false cut είναι ένα κόλπο που ανακατεύετε την τράπουλα, αλλά η τράπουλα δεν αλλάζει δεν αλλάζει τη θέση της καθόλου. Λοιπόν, για παράδειγμα, έχετε εδώ πέρα τρία κούπα. Θα σας κάνω ένα false cut εδώ. Συγγνώμη. Λοιπόν, τα χαλάσαμε. Λοιπόν, έχουμε πάνω τρία κούπα. Το γυρνάμε ανάποδα, κάνουμε ένα false cut και πάνω μένει πάλι το τρία κούπα. Θα σας δείξω άλλη μία. Αργά. Και κοιτάξτε πάλι. Πάλι τα τρία κούπα. Είναι εδώ. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, πρώτα, πρέπει να ξέρετε να κόβετε χαρτιά από την τράπουλα. Κάπως έτσι. Έτσι, τσακ, και να κόβετε. Λοιπόν, μετά παίρνετε αυτό ολόκληρο και το βγάζετε από εδώ. Ξανακόβετε ένα κομμάτι, πάτε με αυτό εδώ πέρα που έχει μείνει λίγο εδώ, το πιάνετε αυτή εδώ πέρα τράπουλα και το πιάνετε με αυτό το δάχτυλο εδώ. Και σε αυτή τη στιγμή, λοιπόν, παίρνετε με τον αντίχειρα το μεσαίο από όλα αυτά και το γυρνάτε εδώ. Λοιπόν, τώρα γυρνάτε την τράπουλα σε αυτή τη μεριά και παίρνετε αυτό εδώ, το παίρνετε, το ενώνετε μαζί με αυτό και αυτό το ρίχνετε από πάνω. Και βλέπετε και πάλι τα τρία κούπα είναι πάνω. Πάμε άλλη μία. Λοιπόν, κόβουμε, παίρνουμε, ξανακόβουμε, το ακουμπάμε εδώ, το πιάνουμε με αυτό, παίρνουμε το μεσαίο, παίρνουμε μετά το πρώτο εδώ και μετά αυτό που μας έμεινε το αφήνουμε εδώ και είναι πάλι τα τρία κούπα εδώ πάνω. Γεια σας.